Καλή σας μέρα. Χαίρετε. Έχετε ξυπνήσει? Πώς είστε τόσο σίγουρες? Ας πούμε, μία από τις πιο ωραίες ατάκες του ελληνικού κινηματογράφου είναι αυτή που η Τζέννη Καρέζη λέει στον Αλεξανδράκη. «Κύριε Σαμιωτάκη, ξυπνήσατε?» Το ίδιο έχουμε να σας ρωτήσουμε και εσάς. Γιατί 2.500 χρόνια πριν ο Πλάτωνας αμφισβητούσε την αντίληψη της πραγματικότητας, αναρωτώμενος εάν αυτό που ζούμε αυτή τη στιγμή το βλέπουμε στον ύπνο μας ή όντως είμαστε ξύπνοι και το ζούμε. Όταν βλέπουμε όνειρα έχουμε την εντύπωση ότι είναι απόλυτη πραγματικότητα. Αν κάποιος λοιπόν μας ρωτούσε εκεί, ξυπνήσατε, θα φαινόταν παράδοξο αυτό που σας ρωτήσαμε τώρα ξεκινώντας. Εξίσου παράδοξο όσο φαίνεται και τώρα, γιατί φαίνεται η κάθε πραγματικότητα σαν αληθινή. Ας δούμε λοιπόν, ας κάνουμε εκείνο το άλμα στο χρόνο, να δούμε τον ύπνο, την πραγματικότητα και τον κόσμο των ξύπνιων και των κοιμισμένων. Κοιμόμαστε τούτη τη στιγμή και όλα όσα συλλογιζόμαστε τα βλέπουμε όνειρο ή σηκωμένοι και ξυπνητοί κουβεντιάζουμε ο ένας με τον άλλον? Η ψυχή μας αγωνίζεται να δείξει ότι όσα κάθε φορά δέχεται, αυτά είναι ό,τι πιο αληθινό υπάρχει. Γράφει στο Θεέτητο ο Πλάτωνας, διαστόματος Σοκράτου. Και στη συνέχεια έχουμε τον Ηράκλειο να θυμηθούμε πάλι κάτι. Για όσους είναι σε εγρήγορση, μόνο ένας και κοινός κόσμος υπάρχει, ενώ οι κοιμισμένοι ζουν ο καθένας στον ατομικό του κόσμο. Άρα η ερώτηση αν είμαστε ξύπνοι ή αν κοιμόμαστε έχει νόημα. Όμως, ποιος κόσμος είναι αληθινός? Έστω ας θεωρήσουμε ότι αυτή τη στιγμή είμαστε ξύπνιες και ότι ο κόσμος που βλέπουμε είναι ο πραγματικός. Είναι? Για ποιον ακριβώς πραγματικός όμως? Πάμε να δούμε τις επόμενες καρτέλες. Ο κόσμος που βλέπεις δεν έχει να κάνει με την πραγματικότητα, μας λένε τα μαθήματα θαυμάτων. Στην πραγματικότητα υπάρχουν πολλοί κόσμοι. Ο κόσμος των συλλογικών ψευδαισθήσεων, ο κόσμος των ατομικών ψευδαισθήσεων και ο αληθινός κόσμος. Δηλαδή, μια συλλογική ψευδαίσθηση, όσο και αν σας κάνει εντύπωση, είναι η αντίληψη ότι αυτός ο κόσμος εδώ είναι αληθινός. Μια συλλογική ψευδαίσθηση είναι η ύπαρξη της ασθένειας, του κορονοϊού για παράδειγμα. Μια συλλογική ψευδαίσθηση είναι ότι έχουμε σώμα. Σύμφωνα με την αντίληψη των θαυμάτων, είναι μια συλλογική ψευδαίσθηση η αντίληψη ότι αυτός ο κόσμος, ο χειροπιαστός, υπάρχει. Βέβαια, για τη συνείδησή μας αυτό είναι κάτι εξωφρενικό, αλλά τα μαθήματα θαυμάτων είναι αυτό ακριβώς, εξωφρενικά. Γι' αυτό και είναι θαύματα. Βέβαια, ίσως μπορούμε να πούμε ότι είναι σημαντικό να λάβουμε υπόψη μας Ναι. ότι όταν μιλάει καταρχάς για έξω κόσμο και μέσα κόσμο, ένα πρώτο επίπεδο που μπορούμε όλοι να καταλάβουμε είναι ότι οι ερμηνείες μας που είναι μέσα επενδύονται στα έξω πράγματα. Και καταρχάς μπορώ να σκεφτώ ότι αυτό που βλέπω εκεί έξω, αν χρησιμοποιήσω τη λέξη ερμηνεύω εκεί έξω, είναι ένας κόσμος εσωτερικός που προβάλλεται προς τα έξω. Οι ερμηνείες μου προβάλλονται καταρχάς, δηλαδή τα νοήματα που δίνω στα πράγματα, είναι ένας εσωτερικός κόσμος που έχει προβληθεί έξω. Καταρχάς μπορούμε να πούμε αυτό, το οποίο είναι κατανοητό και αποδεκτό. Μέχρι ένα σημείο κατανοητό, γιατί όσο είμαστε ακόμα στην αρχή αυτής της εξερεύνησης, αυτές οι ιδέες μπορεί να σας ξενίζουν, αλλά σιγά σιγά θα γίνουν πιο κατανοητές. Και μετά μπορούμε να προχωρήσουμε ότι και οι μορφές που βλέπουμε, ένας κόσμος που εμείς φτιάξαμε και όχι κάποιος άλλος μεγαλύτερος από εμάς, αλλά το Αυτό έχουμε τώρα είναι φτιάξει. πολύ εξωφρενικό, δεν ξέρω πώς θα ακούτε, αλλά Θα το δούμε παρακάτω. Θα το δούμε παρακάτω. Πάμε να δούμε την επόμενη καρτέλα. Βεβαίως. Μάθημα θαυμάτων 14. Ο Θεός δεν δημιούργησε έναν κόσμο δίχως νόημα. Ο Θεός δεν δημιούργησε έναν κόσμο χωρίς αξία. Η σημερινή ιδέα είναι φυσικά και ο λόγος που ένας κόσμος δίχως νόημα δεν είναι δυνατόν να υπάρχει. Ένας ο κόσμος χωρίς αξία, χωρίς σκοπό δεν είναι δυνατόν να υπάρχει. Αυτό που ο Θεός δεν δημιούργησε δεν υπάρχει. Και οτιδήποτε υπάρχει, υπάρχει όπως Αυτός το δημιούργησε. Ο κόσμος που βλέπεις δεν έχει τίποτα να κάνει με την πραγματικότητα.
με τον κόσμο του Θεού δηλαδή. Είναι φτιαγμένος από σένα και δεν υπάρχει. Αυτά είναι καταρχάς εξωφρενικά νέα, θα λέγαμε, αλλά ταυτόχρονα και χαρμόσυνα, γιατί αν βλέπω έναν κόσμο δυστυχισμένο, μου λέει ότι δεν υπάρχει. Βέβαια, δεν μπορώ αυτό να το καταπιώ έτσι αμάσιτο, πρέπει να το επεξεργαστώ, να το συλλογιστώ, να στοχαστώ πάνω σε αυτό. Στην πραγματικότητα, τα μαθήματα θαυμάτων είναι μια πνευματική ψυχοθεραπεία, αλλά και μαθήματα φιλοσοφίας. Είναι δηλαδή μια προσέγγιση που μας οδηγεί στην αλήθεια μέσα μας και στην αποκάλυψη αυτού που είναι κρυμμένο, αλλά απαιτεί και τη συμμετοχή μας. Να στοχαστούμε πάνω σε αυτές τις ιδέες, να κάνουμε χώρο, έστω και αν μας φαίνονται εκπληκτικές μερικές. Ας πάμε λοιπόν στο γιατί αυτή η πραγματικότητα μπορεί να μην είναι τόσο πραγματική όσο φανταζόμαστε. Ναι. Ας δούμε τις επόμενες δύο καρτέλες που μας δείχνουν κάτι ενδιαφέρον. Σε μια διαμάχη, ο κόσμος του ενός δεν υπάρχει για τον άλλον. Εδώ έχουμε μια φωτογραφία από εκείνη την ταινία Κράμερ εναντίον Κράμερ και που είναι κάτι που πολλοί άνθρωποι το έχουν ζήσει και εσείς ίσως, σε ένα διαζύγιο, η διαμάχη για το παιδί. Ποιος θα πάρει το παιδί, πότε θα δει το παιδί και ο καθένας σε ένα διαζύγιο έχει τη δική του αλήθεια εξαιτίας της οποίας αποχωρεί από τη σχέση. Αλλά η δική του αλήθεια δεν γίνεται αποδεκτή από τον άλλον. Το ίδιο και σε ένα δικαστήριο. Τα δύο αντίπαλα μέρη υποστηρίζουν μια διαφορετική αλήθεια. Ποια είναι όμως η αληθινή πραγματικότητα? Γιατί για τον καθένα η δική του είναι η αληθινή. Και ας κάνουμε ένα ακόμα βήμα να δούμε μια άλλη πλευρά της πραγματικότητας που νομίζουμε ότι είναι κοινή για όλους ενώ δεν είναι. Εδώ λοιπόν, ο σκύλος βλέπει την ντομάτα κίτρινη, επειδή δεν βλέπει το κόκκινο όπως το βλέπει ο άνθρωπος. Ο κόσμος του ενός δεν υπάρχει για τον άλλον, δηλαδή ο κόσμος με τις κόκκινες ντομάτες δεν υπάρχει για τους σκύλους, όπως δεν υπάρχει ο κόσμος για τις κίτρινες ντομάτες για τον άνθρωπο και δεν μιλάω για τους καινούριους τύπους ντομάτας, μιλάω για τις κόκκινες που τις βλέπει κίτρινες ο σκύλος. Πάλι το ερώτημα, ποια είναι η αληθινή πραγματικότητα, ποιος είναι ο αληθινός κόσμος? Άσε που η ντομάτα δεν είναι κόκκινη σε καμία περίπτωση, γιατί είναι η μόνη συχνότητα που πετάει έξω το συγκεκριμένο αντικείμενο. Κρατάει όλα τα άλλα χρώματα εκτός από αυτό που εμείς βλέπουμε. Άρα δεν είναι ούτε κίτρινη ούτε κόκκινη. Σε καμία περίπτωση. Δεν είναι κανένα από τα χρώματα που βλέπουμε υποκειμενικά. Και βλέπουμε και κάτι ακόμα. Ο άνθρωπος βλέπει ένα μαύρο κοράκι. Τα πουλιά βλέπουν ένα πολύχρωμο και λαμπερό κοράκι. Δείτε το είναι σαν παγόνι, όπως το βλέπουν τα πουλιά. Βλέπουν άλλο μέρος του φάσματος, λοιπόν. Ναι. Η κβαντική φυσική στη θέση του κορακιού βλέπει ένα κβαντικό κύμα ή ένα νέφος δυνατοτήτων. Δείτε τρεις διαφορετικές πραγματικότητες που είναι ταυτόχρονα παρούσες, προσέξτε, ταυτόχρονα παρούσες, αληθινές για κάθε επίπεδο, αλλά η ερώτηση είναι, υπάρχει μια άλλη αληθινή πραγματικότητα που να ισχύουν για όλους τα ίδια? Ποια είναι και ποιος είναι ο αληθινός κόσμος? Πάμε λοιπόν, συνέχεια στο μάθημα. Η σημερινή ιδέα είναι ένα άλλο βήμα στο να μάθεις να εγκαταλείπεις τις σκέψεις που έχεις γράψει πάνω στον κόσμο και στη θέση τους να βλέπεις τον Λόγο του Θεού. Δηλαδή τη σκέψη του. Όταν λέμε τον Λόγο του Θεού, ας το κρατήσουμε αυτή τη στιγμή για να το κατανοούμε λίγο περισσότερο, τη σκέψη του Θεού, το οποίο υπονοεί ότι ο τρόπος που εμείς σκεφτόμαστε ή οι σκέψεις μας δεν είναι η σκέψη του Θεού. Τα πρώτα βήματα σε αυτή την ανταλλαγή, η οποία στα αλήθεια μπορεί να ονομαστεί σωτηρία, ενδεχομένως δεν είναι αρκετά δύσκολα, ακόμα και οδυνηρά. Μερικά από αυτά τα βήματα θα σε οδηγήσουν στο φόβο. Δεν θα εγκαταλειφθείς όμως εκεί μόνη σου, θα πας πέρα από αυτά. Γιατί η κατεύθυνσή μας είναι προς την τέλεια ασφάλεια και την τέλεια ειρήνη. Άρα, έστω και αν αυτές οι ιδέες είναι ίσως καινοφανείς ή μπορεί ήδη να έχετε στοχαστεί πάνω σε αυτές, πάντως η κατεύθυνση είναι προς την τέλεια ασφάλεια και ειρήνη. Άρα, είναι ένα μονοπάτι προς τα εκεί. Ας δούμε λοιπόν την πρακτική εφαρμογή αυτής της άσκησης. Πρέπει να γίνει με τα μάτια κλειστά σε όλη τη διάρκεια τους. Στην αρχή θα ερευνήσουμε το νου μας, αλλά για πολύ λίγο, το πολύ για 1 λεπτό. Δεν χρειάζεται να κάνουμε επίσης την άσκηση αυτή πάνω από 3 φορές τη μέρα, εκτός και αν σας είναι ευχάριστο. Και αν θα σας είναι ευχάριστο, είναι επειδή θα έχετε καταλάβει
τον πραγματικό λόγο για τον οποίο γίνονται αυτές οι ασκήσεις. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε. Μμμ. Πάμε λοιπόν μαζί, κλείστε τα μάτια σας Μμμ. και φέρτε στο νου σας όλα τα φρικτά πράγματα που σας φοβίζουν, σας τρομάζουν και σας ανησυχούν. Καθώς καλέστε τέτοιου τύπου σκέψεις στο νου σας. Ονομάστε κάθε μία σκέψη καθώς περνά από το νου σας και μετά απαρνηθείτε την πραγματικότητά τους. Λέγοντας δηλαδή, Ο Θεός δεν το δημιούργησε και επομένως δεν είναι πραγματικό. Για παράδειγμα, πες, ο Θεός δεν δημιούργησε αυτόν τον πόλεμο και επομένως δεν είναι πραγματικός. Ο Θεός δεν δημιούργησε αυτό το αεροπορικό δυστύχημα και επομένως δεν είναι πραγματικό. Ο Θεός δεν δημιούργησε αυτή την καταστροφή και πες ποια συγκεκριμένα είναι και επομένως δεν είναι πραγματική. Για την εφαρμογή αυτής της ιδέας της σημερινής, κατάλληλα είναι τα αντικείμενα τα οποία περιλαμβάνουν όλα αυτά που φοβάσαι ότι θα μπορούσαν να συμβούν σε σένα ή σε αυτούς για τους οποίους νοιάζεσαι. Σε κάθε περίπτωση ονόμασε τη συμφορά. Μην την πεις απλώς συμφορά, πες ακριβώς συγκεκριμένα, πολύ συγκεκριμένα ποια είναι. Μην χρησιμοποιείς γενικούς όρους. πάρτε λοιπόν 2-3 στιγμές να σκεφτείτε μερικά πράγματα, Μμμ. καταλήγοντας στο ότι ο Θεός δεν το δημιούργησε και επομένως δεν είναι πραγματικό. Μμμ. Και να δούμε και την ολοκλήρωση της άσκησης. Αυτό που κοιτάζεις είναι η προσωπική σου αποθήκη φρικτών πραγμάτων. Αυτά τα πράγματα που βλέπουμε μέσα μας, καθώς περνάνε αυτές οι σκέψεις ή φρικτές από το νου ή Ας πούμε, εικόνες, έχουμε και πολύ πρόσφατο το θέμα του COVID. βεβαίως, Μμμ. αυτά τα πράγματα είναι μέρος του κόσμου που βλέπεις. Μερικά από αυτά είναι κοινές ψευδαισθήσεις και άλλα είναι μέρος της προσωπικής σου κόλασης. Δεν έχει σημασία. Αυτό που ο Θεός δεν δημιούργησε μπορεί να υπάρχει μόνο στο δικό σου νου. Αυτό που ο Θεός δεν δημιούργησε μπορεί να υπάρχει μόνο στο δικό σου νου, ξέχωρα από το δικό του. Επομένως δεν έχει νόημα. Σε αναγνώριση αυτού του γεγονότος, τέλειωνε τις περιόδους εξάσκησης επαναλαμβάνοντας τη σημερινή ιδέα που είναι ο Θεός δεν δημιούργησε έναν κόσμο χωρίς νόημα. Φυσικά, εκτός από τις περιόδους εξάσκησης, η σημερινή ιδέα μπορεί να εφαρμοστεί σε οτιδήποτε σας ενοχλεί κατά τη διάρκεια της ημέρας. Εφαρμόστε τη πολύ συγκεκριμένα λέγοντας «Ο Θεός δεν δημιούργησε έναν κόσμο δίχως νόημα. Δεν δημιούργησε, ας πούμε, αυτό το σπασμένο βάζο αυτή τη στιγμή και επομένως δεν είναι πραγματικό». Αυτά όλα θέλουν να στοχαστείτε πάνω σε αυτά και όπως σας έχουμε ενθαρρύνει να διαβάζετε την άσκηση από πριν, για να μπορείτε να την κατανοήσετε περισσότερο και ενδεχομένως να σχηματίσετε και ερωτήσεις. Θα ήταν πολύ καλό να είχατε ένα τετράδιο και να τα γράφατε αυτά καθώς κάνετε κάθε μέρα την άσκηση, για να έρχεστε πιο κοντά στα νοήματα και να κάνετε και τις ερωτήσεις που έχετε μέσα στο τετράδιο αυτό. Αν δεν θέλετε να τις υποβάλλετε, αφήστε τις σαν ερωτήσεις. Πάντως, εμείς σας ενθαρρύνουμε να μας στείλετε τις ερωτήσεις σας στο email noosfera, Info, info παπάκι. παπάκι noosfera.gr, info παπάκι noosfera.gr, γιατί θέλουμε να φτιάξουμε κάποια συγκεκριμένα μαθήματα με όλες τις ερωτήσεις και τις απαντήσεις που έχουμε, να είναι αφιερωμένο σε αυτό. Οπότε, όσες ήδη μας στέλνετε, τις μαζεύουμε και θα κάνουμε κάποιες συναντήσεις μόνο για ερωτήσεις και απαντήσεις. Και τώρα πάμε για διαλογισμό.
Με κάθε εισπνοή συγκεντρώνεσαι όλο και περισσότερο. Με κάθε εκπνοή χαλαρώνεις το μέτωπο, τον αυχένα, τους ώμους χαλαρώνουν τα χέρια, ο κορμός του σώματος, η λεκάνη, χαλαρώνουν τα πόδια ως τις άκρες των δακτύλων. Και με κάθε εκπνοή χαλαρώνεις και πας βαθύτερα μέσα στην πιο βαθιά χαλάρωση. Με τη δύναμη της συγκεντρωμένης σκέψης και προσοχής σου μπορείς τώρα να φανταστείς, να οραματιστείς το κατάλευκο φως που σε περιβάλλει. Είναι το φως της τέλειας αγνής συνειδητότητάς σου. Μέσα σε αυτό το φως νιώθεις σιγουριά, νιώθεις βεβαιότητα, εμπιστοσύνη, ασφάλεια και θεία προστασία. Αυτό το φως είναι πάντα μέσα σου. Δεν είναι από αυτόν τον κόσμο. Ήρθε μαζί σου από το πατρικό σου σπίτι και έμεινε μαζί σου επειδή είναι δικό σου. Λάμπει μέσα σου επειδή φωτίζει το σπίτι σου και θα σε οδηγήσει για λίγο να θυμηθείς εκείνον τον απέραντο κύκλο της ειρήνης σου που φέρνεις μαζί σου επίσης από το πατρικό σου σπίτι. Αυτός ο κύκλος της ειρήνης που φέρνει μαζί του το φως δεν μπορεί να χαθεί. Κοίτα πως ανοίγει μέσα στο φως ένας άλλος τόπος, λαμπρός, απλός, μέσα στο φως του ήλιου. Μέσα σε αυτόν τον τόπο που ανοίγει, τον υπέροχο, παρατήρησε πως περιμένουν οι χιλιάδες περιστέρια και κρατούν στο ράμφος τους ένα κλαδί ελιάς. Περιμένουν να τους δώσεις την αποστολή τους, και αν η καρδιά σου είναι έτοιμη και αν ο νους σου είναι πρόθυμος, ζήτησέ τους να γίνουν οι αγγελιοφόροι της ειρήνης σου. Ζήτησέ τους να πάνε στα πέρατα του κόσμου, στα πέρατα της οικουμένης και να αφήσουν το κλαδί της ελιάς όπου υπάρχει ανάγκη για ειρήνη στον κόσμο. Και αν η προθυμία σου είναι αρκετή και η ετοιμότητά σου, θα τα δεις να ανασηκώνονται απαλά, να κινούν απαλά τα φτερά τους και να πηγαίνουν σαν αγγελιοφόροι της ειρήνης σου στα πέραντα της οικουμένης, να φέρουν το μήνυμα σαν μια ευλογία στις καρδιές όλων όσων το χρειάζονται.
Τώρα έχεις κατανοήσει ότι όλα περιστέρια είναι οι άγιες σκέψεις σου που είναι πάντα εδώ, μέσα στο φως, εκεί που στέκεσαι, περιμένοντας να φέρουν το μήνυμα της ειρήνης, της σιγουριάς και της εμπιστοσύνης που φέρνεις μέσα σου από τον Άγιο οίκο σου. Και τώρα ήρθε η ώρα να επιστρέψουμε. Επιστρέφεις με την ειρήνη στην καρδιά σου, στο νου σου, στα μάτια σου, στην κίνησή σου, στο βλέμμα σου, στην ανάσα σου. Έτσι που η παρουσία σου στον κόσμο να είναι μια ευλογία για όλους όσους το έχουν ανάγκη και ένα μοίρασμα για αυτούς που έχουν αναγνωρίσει αυτήν την ειρήνη μέσα τους. Επιστρέφεις και το σώμα σου το νιώθεις τώρα πιο υγιές, πιο εύρωστο, το νου σου αναζωογονημένο με διάβια. Και σιγά σιγά ανοίγεις τα μάτια σου. Ας είμαστε για πάντα ευλογημένοι. Καλώς ήλθατε πίσω. Έχουμε μια ερώτηση να απαντήσουμε. Ρωτάτε αν... Η μελέτη της θεωρίας πώς γίνεται μαζί με τα καθημερινά μαθήματα. Να σας πούμε από την προσωπική μας εμπειρία ότι εμείς πιάσαμε την θεωρία όταν είχαμε κάνει όλες τις ασκήσεις, μετά από 1 χρόνο δηλαδή. Αυτό είδαμε ότι μας διευκόλυνε πάρα πολύ, γιατί δεν άφησε το νου να σχολιάζει συνεχώς τις ασκήσεις, απλώς τις κάναμε ακολουθώντας τις οδηγίες. Και όταν πιάσαμε τη θεωρία, το 2ο χρόνο, πάλι μαζί με τις ασκήσεις, γιατί τις ασκήσεις κάνουμε κάθε χρόνο, επειδή καταλαβαίνουμε ότι υπάρχουν άλλα επίπεδα. Έτσι λοιπόν μας φάνηκε ότι η θεωρία ήταν πολύ πιο κατανοητή. Ωστόσο, αν κάποιος θέλει να πάει και στη θεωρία, τουλάχιστον κάντε τις πρώτες 30 ασκήσεις και μετά να πάτε στη θεωρία. Ναι, μετά τουλάχιστον τις πρώτες 30 ασκήσεις. Όχι για κανένα άλλο λόγο. Είναι μιας άλλης νοημοσύνης, είναι πολύ ψηλό επίπεδο όλα αυτά που λέγονται εδώ στα μαθήματα θαυμάτων και δεν έχει συνηθίσει ο νους μας να κατανοεί αυτές τις ιδέες. Χρειάζεται χρόνο. Για παράδειγμα, όταν διαβάζαμε τη θεωρία, μπορεί να ήμασταν σε μία παράγραφο για μέρες, εβδομάδες, μέχρι να την κατανοήσουμε. Σε μία παράγραφο μόνο. Και αναζητήστε συνεχώς παραδείγματα από τη ζωή σας. Όταν διαβάζετε στη θεωρία κάτι ή ακόμα και στις ασκήσεις, αναζητήστε παραδείγματα για να δείτε αν εφαρμόσετε και να δείτε αν γίνεται κατανοητή. Αυτά για σήμερα. Ευχόμαστε μια υπέροχη μέρα να έχετε. Χαίρετε. Γεια σας.